Με θέμα ο ρόλος των πωλήσεων σε περίοδο κρίσης, πραγματοποιήθηκε σήμερα στο Λουτράκι το πρώτο Πανελλήνιο Συνέδριο Πωλήσεων. Γίνομαι αποδέκτης παραπώνων από επιχειρήσεις ότι έχουν επενδύσει σε συστήματα CRM και δεν έχουν δει αποτελέσματα. Υπάρχουν πολλές εξηγήσεις γι' αυτό. Δεν είναι εδώ ο τόπος να το αναλύσουμε. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω και σαν πρόκληση είναι πώς θα υιοθετήσουμε CRM, τι απόδοση θα έχουν για την επιχείρηση, πώς μπορούν και αν θέλουν να τα χρησιμοποιήσουν οι πολίτες, να εξετάσουν μη τυχόν όλα αυτά τα συστήματα απομονώνουν τους πολίτες, γιατί αυτά έχουμε δει μέσα από διάφορες έρευνες. Άρα το θέμα λοιπόν της υιοθέτησης νέων τεχνολογιών αποτελεί μια ακόμη πρόκληση. Ανάπτυξη αισθήματος ευθύνης, accountability. Οι πωλήσεις θα πρέπει να είναι υπεύθυνες απέναντι στον πελάτη, αλλά και μέσα στην επιχείρηση. Και μέσα στην επιχείρηση θα πρέπει πραγματικά να υπάρχει αυτό που λέμε το ROI της δύναμης των πολίτων, το return on investment. Χαίρομαι πολύ που επιτέλους η ακαδημαϊκή κοινότητα βρίσκεται σε πολύ στενή συνεργασία με τον επιχειρηματικό κόσμο, όχι σε ένα καθεστώς όπου ο ακαδημαϊκός ήταν υποδέσεως, αλλά σε ένα κοινό επίπεδο, όπου η ακαδημαϊκή κοινότητα έχει να δώσει, έχει να συμβάλλει με γνώση και τεχνογνωσία, ο χειρηματικός κόσμος έχει να δώσει για εκείνο την ειδική του εμπειρία και αφρίζει όλο αυτό σε κάτι, ή πολλαπλασιάζει μάλλον, σε κάτι που θα βοηθήσει συνολικά τη χώρα μας. Τους φοιτητές που πηγαίνουν μέσα από τα πανεπιστήμια, τους ανθρώπους της αγοράς. Κρίση και πωλήσεις, αυτό είναι το αντικείμενο λοιπόν του σημερινού συνεδρίου. Τι είναι κρίση? Υπάρχει κρίση. Ποιες είναι οι πωλήσεις σήμερα σε αυτό το περιβάλλον της κρίσης? Κρίση εμπιστοσύνης μεταξύ των οικονομικών φορέων, εμπιστοσύνη μεταξύ χωρών, μεταξύ μελών χωρών και των ενώσεών τους, Ευρωπαϊκή Ένωση, Ελλάδα, Ιταλία, Ισπανία. Κρίση καταναλωτική. Ο καταναλωτής πια αρχίζει να μην εμπιστεύεται αυτό που βλέπει. Έχουμε κρίση αξιών, τελικά. Άρα μήπως να αναζητήσουμε ένα νέο περιβάλλον αξιών. Αυτή η κρίση που οδήγησε στη μείωση της αγοραστικής δύναμης που όλοι βιώνουμε, άλλοι 20%, άλλοι 5%, ελάχιστοι θετικά, οδήγησε σε μείωση τιμών. Οδήγησε σε μείωση τιμών των υπηρεσιών, των αγαθών ή μερικές φορές έχει οδηγήσει στις αύξησεις τιμών. Το βιώνουμε γι' αυτό. Αυτές οι αυξήσεις τιμών είναι ονομαστικές, είναι αληθινές,